Shield. Κάλυψέ με. Έτσι, μπράβο. Τρώμε και αυτόν. 3, 2. Like. Ποιος είναι μάλλον αυτός που να μ' αρέσει. Νόμιζα είχα grass element, πανικοβλήθηκα για λίγο. Κι εγώ πανικοβλήθηκα για λίγο. Κι αυτός πανικοβλήθηκε. Βλακαούλες. Έλα, very cool. Μαλάκα το λατό. Πεθαίνει. Δεν έχω, φύγει, δεν έχω τίποτα. Μην πάρεις. Lol. Έλα slow. Παμ. Airborne, stun. Easy stampede. Έρχεται κιόλας. Easy combo. Μαλάκα, αυτό ήταν πολύ smooth. Μαλάκα, έχει minions. 4! Τα λέμε. Όχι! Όχι ρε μαλάκα! Έλα ρε φίλε! Μπρα, δεν το πιστεύω. Οκ. Έπεισα? Graves πίσω μου. Έλα, μη φοβάσαι. Δεν ξέρω αν είναι χειρό. Έχω exhaust. Έχω shield. Βλάκα! Έχει vision εδώ. Εγώ θέλω το one for one εδώ. Έχω πάλι ρο εγώ, και exhaust. Shield! I got you. Έρχεται και ο Pike λογικά, έχω exhaust και shield. Θέλει να μας πάει W αυτός τώρα. Βλάκα! Δεν έχει kill για σένα, bro. Τι κάνεις? LOL! Κάτσε πως πάρ' το κάνουμε την Daisy. Δεν πειράζει, δεν την πήρα καν. Φεύγω. Graves. Αυτός φεύγει μονόβολο, το γαμάω. Ναι ρε, άνετα. Βάζω την Daisy. Να βαρέσει τον τέτοιο. Ο Airborne. Πάτε ρε βλάκι στην Daisy. Έλα εδώ. Κατέβηκε κι άλλος από το top. Lol, nice. Τι σας έχω πει. Το σου πάει. Αχ, γαμό, ήθελα να τον κάνω predict, αλλά... Δεν πειράζει, εγώ θέλω το tour γι' αυτό φλάσαρα. Βλάκα, αφού δεν έχει, τι κάνεις? Είσαι χαζός, αφού δεν έχει ζει. Πού πας χωρίς ζει? Πού πας? Τι βλάκες παίχτες είστε? Ω, τι κουβάλι μας έχω ρίξει. Αυτός που πάει? Πέτυχα το minion και πήγες στο minion. Ναι. Έλα εδώ. Το ζω. Έχω τον bike εδώ. Εδώ. Τους έχω δύο. Darius ρε μαλάκα. Δεν πειράζει, το δέρνω με την Daisy τον τέτοιον. Δεν μπορώ ρε μαλάκι. Support κουβαλάει το παιχνίδι ρε μαλάκι. Δεν μπορώ.
Έλα καθυστερώ τον τέτοιο να γυρνά στον άλλον. Αλλά είναι insane ότι έχουν invisibility εδώ. Λόλ, σε θέλει. Με θέλει. Δεν έχω κάτι άλλο, sorry. Όχι γαμό. Daisy, δήρε το backline. Πιάσα έναν τέτοιον εδώ. Εσύ πού πας? Έφαγα τους δύο. Έφαγα τους τρεις. Ψοφάω. Βοήθεια. Εδώ, πίσω. Αχ, πήδηξα, αλλά. Daisy! Ούπλα! Ούπλα! Τα πήρε! Τσατίστηκε! Γάμω τη μάνα σου. Έρχομαι, έλα σε μένα. Έρχομαι. Καλά, κάτσε με φας κανένα W από το... Γιατί? Οκ, δεν πειράζει. Έχουμε Daisy εδώ, μη φοβάσαι. Πεθαίνει ο Darius. Και βγαίνει Elder, insane. Αν το λύγουμε... Έρχομαι για το Veigar. Έρχομαι. Στέλνω... Ω! Πίσω! Θέλω την Daisy στον τέτοιο να. Πάμε. Δεν μπαίνω, περιμένω. Εντάξει, δεν πειράζει, ας την Daisy να... Έρχομαι. Έλα, το λύγουν οι άλλοι. Πάω να μην αφήσω τον άλλο να κάνει recall. Έλα, εδώ! Να μην αφήσω να κάνει recall, Nice. Έχω σε 3. Πω πρέπει να μας πάμε αρχίδια. Έχω 2 potions και έχω root σε 4. Έχω skill. 3, 2, 1. Έχω rotation καλό. Λείπει το mid, κάποιος δεν ξέρω τι λέει αυτός. Να χαμώ! Τον εξαφάνισα, lol. Τώρα. Καλό. Α, ψαφάμε εδώ, όχι, φεύγω. Έχει λες να έχει vision εδώ. Εντάξει, άλλος παίρνει όλο... Ω! Έρχομαι! Ανεβαίνω. Δεν ξέρω τι είμαι εδώ. Α! Έλα πάμε. Βλάκα κάνω, βλάκα. Τα Blitzcrank Hook με έχουνε μάθει τι το τζάρετε βλάκες. Πού είναι ο Ζακ εδώ? Όλαφ! Έχω exhaust. Κυνηγάει τον άλλο. Φεύγω. Ναι, σιγά. Δέρνουμε. Δεν με βλέπει, δεν μπορεί να βαρέσει. Καλό. Δεν το φλασάρω. Λείπει, έρχεται το mid. Εγώ σπάω το ward. Φεύγω, δεν πεθάνω. Εδώ. Α, δεν έχω ulti, δεν έχω μόνο πολλά. Έρχομαι, αλλά... Το βάζω στο τέτοιο, το βάζω στον... Σπάει αρχίδια η Daisy ρε μαλάκα, δεν μπορώ. Σπάει αρχίδια ρε μαλάκα. Όχι, δεν μπορώ.
Ωραία. Ουφ, φοβήθηκα να μην πετάξει το ρο. Ναι. Λολ. 3. Fuck. Έχει δύο super creeps. Nice.